ένα σπίτι. Ένα σεντούκι, είμαι πολύ τυχερός, ναι. Τι λες να έχει μέσα, πιστεύω να έχει καλό. Ένα χρυσό σκάρ. Είμαι προ, είμαι ο καλύτερος παίκτης του κόσμου. Κάτσε! Πάμε πέτρα, μολύβι, ψαλίδι, χαρτί για ποιος θα πάρει το σκάλο. Εντάξει! Εντάξει τότε. Πέτρα, μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Έχασα, δεν το πιστεύω. Πού πήγε το σκάλο? Πού να ξέρω. Εδώ είναι νουμπόσκυλοι. Το έκλειψαν, εσείς παίζετε πέτρα, μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Αντίο. Πέθανα. Πρέπει να βρω ένα γρήγορο σχέδιο πριν με πυροβολήσει πάπια. Σκέφτηκα ένα φοβερό σχέδιο, τέλεια. Μην το κάνετε σπίτι σας, παιδιά. Ας δούμε πόσα άτομα έχουν επιζήσει ακόμα. 22, όχι και πολλά. Ας στήσουμε. Είναι πολύ φαίνεται εδώ μέσα. Ας βάλουμε μια τηλεόραση για να περάσει πιο διασκεδαστικά ο χρόνος. Χρειάζεστε όπλα, μην αγχώνεστε, εμείς είμαστε εδώ. Ελάτε στο μαγαζί του Γατούλη για να βρείτε τα πιο απίθανα όπλα. Από ό,τι βλέπετε, έχουμε πολλά διαφορά όπλα. Όλα είναι πάρα πολύ δυναμικά και πολύ φθηνά. Πρώτον, 30% έκπτωση στο σκάρ. Ελάτε τώρα. Καλέστε τώρα στο 3602658 και θα είμαστε εδώ και πάντα θα σας περιμένουμε. Ας τον καλέσουμε για να πάρω κάτι καλό. Ναι, ποιος είναι, ποιος κάλεσε από το Γατούλη? Γεια σας, θα ήθελα το καλύτερο όπλο που έχετε για να νικήσω τον αγώνα. Εντάξει, σε λίγο θα βρισκόμαστε στο σπίτι σας. Απλώς περιμένετε. Και τώρα ας περιμένω, δεν έχω κάτι καλύτερο να κάνω. Κούκου κάκα του παπά, τούκου πάπα του καπά, τούκα πάπα του καπά. Γεια σας, είμαι από το Γατούλη, αυτό που παραγγείλατε. Πάρτε την κούτα και ανοίξτε τη. Τώρα δώστε μου 5 εκατομμύρια ευρώ. Ναι, καλά. Τι οπλάρα είναι αυτή. Πρέπει να το δοκιμάσω σύντομα. Ήρθε η ώρα να τους νικήσω όλους. Είμαι ο καλύτερος παίκτης του κόσμου. Καμπούμ! Κάποια άτομα έχει χτίσει αυτό το πελώριο χτίχο. Ας δω πάνω ποιος είναι. Πάλι αυτός. Ας αρχίσω να τον πυροβολά. Ακούω κάτι. Όχι. Συν ένα kill. Άντε πάλι τα ίδια. Γεια σου, ήρθε η ώρα να σε αποτελειώσω. Τι, δεν το βλέπω να γίνεται αυτό. Είσαι σίγουρος, πάρε αυτό. Όχι.
Εσύ δεν με πλήρωσες προηγουμένως. Ακόμα μου χρωστάς 5 εκατομμύρια ευρώ. Όχι, δεν μπορούν τα πράγματα να γίνουν χειρότερα. Σταμάτα να μιλάς νουμπόσκλε. Μπόνος επειδή ήσασταν καλά παιδιά. Ναι, νίκησα εγώ. Πάλι. Είμαι ο καλύτερος παίκτης του κόσμου. Ο Γατούλης μόνο νικάει. Κάντε like και subscribe αν δεν σας άρεσε το βίντεο.